Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα... Οπα, ένα λεπτάκι. Πώς μπαίνει καθρέφτης να βλέπω το πρόσωπό μου. Γεια. Και σήμερα θα δούμε memes από το Snapchat. Πάμε. Τι έπαθε η φωνή μου. Γεια. Για βρω το βίντεο, μας έδειξε αυτό. Νοιάζεται. Η γατούλα καθαρίσει την οθόνη σου. Εντάξει. Τον αγαπώ το παπαγάλο, τον έχω δει 1000 φορές. Δεν είναι ακριβώς memes, αλλά ναι, θα το δείξω. If you drink lemon and cucumber water every night before bed, what happens to your body? First, promote weight loss. Lemons and cucumbers are known for their ability. Lemon and cucumber. Okay. Θα έχω πεθάνει. Όπα, τι είναι. Μέλεξ. Ναι, ωραίο, το καλύτερο μαγικό ήταν αυτό. Bad guy trip. Όταν καλείς τον φίλο σου κοντό. Να αποκαλύψω και το φίλο σου κοντό. Και το καλύτερο βίντεο. Hola. Παιδιά, τι είναι αυτό? Καληνύχτα. Για αυτό το πράγμα δεν πω. Πάμε στο κάτω. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. Στο δάχτυλο, παιδιά. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you? Αναγκαστικά πρέπει. Πες ότι... Μπράβο. Τι είναι αυτό? 流行り廃り気取り誇り明かし探し場取り裸足言葉巧み飾り一人二人踊りのろし火消しリアルフェイク語り錆びた鎖幻流行り廃り気取り誇りΤι έχουμε εδώ? Βοήθεια, με πεθάνω. Πάμε στο κάτω λοιπόν. Οκ, πάμε αυτό. You got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. New boyfriend ain't gon' fill the void. Do you even really like this track? Εντάξει. Να δούμε αυτό.
Να δούμε το... Οκ. Τι πάτσα που είναι αυτή. Πάμε. Όχι, αυτό μου αρέσουν. Πάμε για το επόμενο λοιπόν. Patience is waning. Is this entertaining? My patience is waning. Patience is waning. Is this entertaining? Patience is Βιντεάκι για να μπορώ πιο καλύτερα και πιο αστείο. I don't care, baby, by the way. Πήγαινε εκεί. Это πηγαίνει εκατομμύρια δηλαδή. Ούτε 1 εκατομμύριο δεν να μείνει. Να δούμε. Είναι μια αλήθεια. Γιατί είναι μια αλήθεια, γιατί. Οκ, και πάμε κάτω. Παιδιά, αυτό είναι το τελευταίο. Κυριολεκτικά όμως. Θυμάμαι μου πήγαν το τάμπλετ για άσχετο λόγο και τους ακολουθούσα από πίσω τραβώντας το. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Επίσης, ευχαριστώ για τους 390 εγγεγραμμένους. Μόλις το είδα, δεν ξέρω κι εγώ τι έγινε. Έγινα κομφετή για πάρτι, κυριολεκτικά πάρτι και χάρηκα πάρα πολύ, ευχαριστώ. Και για όλα αυτά ευθύνεται αυτό το βίντεο. Αυτό. Αυτό θα το δούμε τόσο καλά και δεν ξέρω και εγώ τι. Ναι, και γεια σας παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μόλις πήγα να δω απλά για τα likes, ξέρω εγώ, 100 ωραία, ωραία, και τι βλέπω. Τι είναι αυτό 35 παύλα 44 ετών, ελπίζω να είναι παιδιά και να βλέπουν από κινητά που έχουν μεγάλη και να μην βλέπουν μεγάλη έτσι για το καλό τους, επειδή έτσι γουστάρουν. Επίσης, με βλέπουν από 25 έως 44 και από 45 έως 54. Παιδιά, βοήθεια, έχω πεθάνει. Φίλο, άντρες, γυναίκες, περισσότερο δε γυναίκες, γεωγραφία, Ελλάδα, 31%, 70% Ηνωμένες Πολιτείες, τέλεια, 3% Ινδονησία, αυτό. Άντε, γεια σας.